Στην Κομωτινή αναμένεται να βρεθεί την προσεχή Παρασκευή, 25 Νοεμβρίου, ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, στο πλαίσιο περιοδείας που θα πραγματοποιήσει στην Θράκη. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο Πρωθυπουργός θα φτάσει στο αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης στις 8 το πρωί της Παρασκευής και ενδεχομένως να επισκεφθεί και τις εργασίες του ΓΟΓΟΤΑΠ. Στη συνέχεια θα επισκεφθεί την Ξάνθη και σχολεία της περιοχής, ενώ σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες αναμένεται να επισκεφθεί και την έκθεση Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στην Κομωτινή, που ίσως να είναι αυτός που θα την εγκαινιάσει το απόγευμα της Παρασκευής. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει πολιτική ομιλία στο Μέγαρο Μουσικής Κομωτινής. Το αναλυτικό πρόγραμμα της επίσκεψης του Πρωθυπουργού αναμένεται να οριστικοποιηθεί τις επόμενες ώρες. Με ένα τόσο δύσκολο πρόγραμμα που έχουν, όλα αυτά κλείνουν την τελευταία στιγμή. Επομένως, οι ανακοινώσεις. Στην προγραφή του Πρωθυπουργού δεν έχουν έτσι κάποια επαφή μαζί σας ακόμα για όχι, να ενημερωθεί για όχι. Έχω όμως, μιλώντας με στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, με βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, επιβεβαίωσε ότι θα είναι εδώ και ο κ. Τσίπρας. Ωστόσο, μετά τα πρώτα σχόλια της επίσκεψης Τσίπρα στην Θράκη για τις 25 Νοεμβρίου, σύμφωνα με πληροφορίες, ο Κυριάκος Μητσοτάκης σχεδιάζει να επισκεφτεί την περιοχή την ίδια ημέρα. Η επίσκεψη του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας θα είναι στην ευρύτερη περιοχή της Θράκης, ενώ αναμένεται και στην Κομωτινή, όπου θα επισκεφτεί την έκθεση Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και στη συνέχεια πρόκειται να ακολουθήσει πολιτική ομιλία. Ο γραμματέας της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, Λευτέρης Αυγενάκης, κατά την πρόσφατη επίσκεψή του στην Θράκη, προανήγγειλε την επίσκεψη του αρχηγού του κόμματος στην περιοχή, αλλά δεν είχε δώσει ακριβή ημερομηνία. Το μόνο που είχε πει ήταν σύντομα, αλλά μάλλον εννοούσε άμεσα. Έχω μια επικοινωνία με το γραφείο του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος εξετάζει το ενδεχόμενο να επισκεφτεί την έκθεση γύρω στις 5.30 ώρα. Της Παρασκευής, ναι. Πρώτον εγγενείο δηλαδή. Είναι θέμα προγράμματος, γιατί έχει στη συνέχεια, νομίζω, προγραμματιστεί μια πολιτική ομιλία. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Αλβανό ομολογό του Έντι Ράμα, έπειτα από αίτημα του τελευταίου. Σύμφωνα με ανακοίνωση του Μεγάρου Μαξίμου, οι δύο ηγέτες τόνισαν τη σημασία ενίσχυσης των διμερών σχέσεων προς όφελος τόσο του ελληνικού λαού όσο και του αλβανικού λαού και της ευρύτερης περιοχής. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός τόνισε ωστόσο ότι πρόσφατες ενέργειες αλλά και η ολοένα αυξανόμενη εθνικιστική ρητορική της αλβανικής πλευράς υπονομεύουν την εμπέδωση του κλίματος εμπιστοσύνης που είναι απαραίτητο για την πρόοδο των διμερών σχέσεων. Η πρόοδος που έγινε είναι καλή στην προσπάθεια να κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση, αλλά η κόντρα μεταξύ Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και Ευρώπης σε ό,τι αφορά τη μεσοπρόθεσμη βιωσιμότητα του χρέους παραμένει, υποστήριξαν δύο Ευρωπαίοι αξιωματούχοι που μίλησαν στο πρακτορείο M&I. Αναφέρουν ότι ο μηχανισμός στήριξης εξετάζει μια φιλόδοξη πρόταση για τα βραχυπρόθεσμα μέτρα στο χρέος, αλλά και ότι η Ευρώπη πρέπει να έχει ένα πλάν B σε περίπτωση που δεν προχωρήσουν οι συνομιλίες με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Οι ίδιες πηγές που αναγνωρίζουν την πρόοδο στο πλαίσιο της δεύτερης αξιολόγησης τονίζουν ότι η ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει να πάρει πολιτικές αποφάσεις προκειμένου να υπάρξει έγκαιρα συμφωνία. The mission to Athens has finished as planned. Good progress was made, and the goals remained to reach an overall agreement on the second review of the ESM program shortly. Commissioner Moscovici plans to go at the end of November, and you know it's part of the ongoing constructive work that we have with the Greek authorities. Στον Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου Παλαιού Ψυχικού, με τη μέσα αρχηγού κράτους και δημόσια δαπάνη, τελέστηκε η εξόδους ακολουθία για τον πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλο, παρουσίαση ίσωμη της πολιτικής και πολιτιακής ηγεσίας. Αποτείουμε σήμερα τον οφειλόμενο φόρο τιμής στον εκλειπώντα πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλο, αναγνωρίζοντας ομοθήμως το πολύ μεγάλο κενό που δημιούργησε ήδη ο θάνατός του στην πολιτική και πολιτιακή μας ζωή.